Εγώ από τη μεριά της Νέας Αριστεράς να χαιρετήσω τη σημερινή σας κινητοποίηση, τη σημερινή σας συγκέντρωση και να χαιρετήσω πάνω απ' όλα τον διαρκή αγώνα που δίνεται πρώτα και κύρια για την ισότητα στο δημόσιο τομέα, δηλαδή για την ίση μεταχείριση μεταξύ εργαζομένων με ίδια προσόντα και με ίδιες εργασιακές συνθήκες. Νομίζω ότι αυτό είναι το πρώτιστο μέλημα για οποιονδήποτε θέλει έναν αποτελεσματικό, δημοκρατικό και στην υπηρεσία του πολίτη δημόσιο τομέα, ο οποίος πάνω απ' όλα πρέπει να σέβεται το ανθρώπινο δυναμικό, τους ανθρώπους του δημοσίου τομέα. Και δυστυχώς ο δικός σας κλάδος δεν έχει τύχει του απαραίτητου σεβασμού από την κεντρική εξουσία και είναι ακριβώς για αυτό το λόγο που εμείς θα βρισκόμαστε πάντοτε δίπλα σε αυτόν τον αγώνα, ο οποίος όμως δεν είναι μόνο αγώνας για ισότητα, είναι και αγώνας για αξιοπρεπή διαβίωση. Οι δημόσιοι υπάλληλοι τα τελευταία τουλάχιστον 15 χρόνια σήκωσαν στην πλάτη τους το μεγαλύτερο μέρος και ένα δυσανάλογο μέρος της κρατικής χρεοκοπίας και της χρηματοπιστωτικής κρίσης. Πλέον νομίζω ότι είναι καιρός για τους δημοσίους υπαλλήλους να δρέψουν τους καρπούς αυτών των 15χρονων τουλάχιστον θυσιών και με αυτή την έννοια εμείς βάζουμε ως πρώτιστο ζήτημα διεκδίκησης την επαναφορά του 13ου και του 14ου μισθού στο δημόσιο τομέα, έτσι ώστε να επιτευχθεί ισότητα και με τους εργαζόμενους στον ιδιωτικό τομέα. Η στρατηγική της κυβέρνησης και η στρατηγική του κράτους πάρα πολλές φορές ήταν η στρατηγική του κοινωνικού αυτοματισμού. Δηλαδή να δημιουργεί εντάσεις, συγκρούσεις και καχυποψία μεταξύ των εργαζομένων. Ο μοναδικός τρόπος να υπερβούμε αυτό το κοινωνικό αυτοματισμό είναι ακριβώς οι κοινοί αγώνες τόσο στο εσωτερικό του δημόσιου τομέα όσο και με τους εργαζόμενους του ιδιωτικού τομέα σε ένα κοινό μέτωπο το οποίο πρέπει να πάρει και πολιτικά χαρακτηριστικά. Εγώ θα το πω ευθέως. Οι διεκδικήσεις σας είναι βεβαίως εργατικές, είναι συνδικαλιστικές, αλλά για να μπορέσουν να τελεσφορήσουν, αλλά για να μπορέσουν να φέρουν αποτελέσματα, απαιτείται πλέον, και νομίζω ότι αυτό είναι σαφές με βάση τις πολιτικές επιδιώξεις και τα δείγματα γραφής που έχει δώσει η κυβέρνηση, απαιτείται πλέον πολιτική αλλαγή. Εμείς θα είμαστε μπροστάριδες σε αυτόν τον αγώνα και στις κινητοποιήσεις των εργαζομένων, αλλά και στην προσπάθεια να διαμορφωθεί μια συνολική εναλλακτική πολιτική λύση απέναντι στη δεξιά της Νέας Δημοκρατίας, η οποία αυτή την ώρα που μιλάμε, λίγα μέτρα παραπέρα, ανακοινώνει ένα τεράστιο εξοπλιστικό πρόγραμμα για να μετατρέψει την Ελλάδα σε πολεμική οικονομία, την ώρα που οι κοινωνικές υπηρεσίες καταραίουν, το δημόσιο σχολείο και το δημόσιο νοσοκομείο απαξιώνονται και την ώρα που η μεγάλη πλειονότητα των δημοσίων υπαλλήλων δεν έχουν τη δυνατότητα να βγάλουν το μήνα. Εμείς λοιπόν απέναντι σε αυτή την πολιτική λέμε όχι στους εξοπλισμούς, ναι σε μια ισχυρή δημόσια διοίκηση με ένα δυναμικό και με εργαζόμενους οι οποίοι θα έχουν το σεβασμό της πολιτείας και θα έχουν και τη δυνατότητα να ζουν αξιοπρεπώς τους ίδιους και τις οικογένειές τους. Με αυτές τις σκέψεις δηλώνω την αμέριστη συμπαράστασή μας, την απόλυτη στήριξή μας στους δίκαιους αγώνες σας και θα είμαστε καθημερινά και με όσες δυνάμεις έχουμε μαζί σας. Σας ευχαριστώ πάρα πολύ.